Λοιπόν, μου είναι λίγο περίεργο που έρχομαι τέτοια ώρα γιατί εγώ συνήθως έρχομαι βράδυ εδώ. Ναι. Και γίνεται ο χαμός. Σήμερα σε έχουμε και απογευματινή version. Με είδες να χορεύω κιόλας. Όλα τα έχω δει. Δεν υπάρχει αυτό. Τα έχω δει όλα. Λοιπόν, Φράγκο Αλφόνσο. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Είμαστε στην Κουμπαρσίτα. Τι είναι η Κουμπαρσίτα? Εγώ δεν ήξερα. Ο Φράγκο με ανάγκασε να διαβάσω και να μάθω. Ένα απίστευτα ιστορικό μαγαζί. Θρυλικό μαγαζί των Αθηνών. Δεκαετία 50. Δεκαετία 50. Και πού ήταν αυτό, ρε Φράγκο? Γιατί... Στη Νέα Φιλαδέλφια. Νέα Φιλαδέλφια. Μπράβο. Στο Άλσος κοντά. Από όσο γνωρίζω υπάρχει και μια στάση εκεί που λέγεται στάση Κουμπαρσίτα. Έχει μείνει τώρα. Την είδα αυτή. Είναι προς το τέλος του Άλσος όπως ανεβαίνουμε την Δικελίας. Κάπου και τώρα είναι ένα σούπερ μάρκετ εκεί πέρα. Εντάξει, έχουν περάσει και 70 χρόνια σχεδόν. 70. Και πώς και αποφάσισες να το αναβιώσεις αυτό το πράγμα? Κοίτα, αποφάσισα την ιδέα μου την έδωσε η Ζωζό. Η θρυλική Ζωζό. Με την οποία επειδή έχουμε έτσι αναπτύξει φιλικές σχέσεις τον τελευταίο χρόνο και συχνά βγαίνουμε, τρώμε και τα λέμε. Και μου λέει πάντα για την Κουμπαρσίτα. Η Κουμπαρσίτα αυτό. Είχα βγει στην Κουμπαρσίτα πρώτη φορά και έγινε χαμός. Φύγαν όλοι από την παραλία εκείνο το καλοκαίρι και ανεβαίνανε πάνω να δουν, είχε πετάξει μπούτι η Ζωζό. Για τότε δεκαετία 50 μπούτι τώρα έξω, φαντάσου έτσι. Οπότε γινόταν πάταγος και μου έλεγε ιστορίες. Μία με τον Ιάρχο, μία με τον Ωνάσο, μία τι τραγούδια αυτά έλεγε με τον Σογιούλ, που ήταν ένας εξαιρετικός συνθέτης και μουσικός. Νομίζω ακορντεόν έπαιζε. Και ακούγοντας πάλι Κουμπαρσίτα, λέω και ωραίο όνομα η Κουμπαρσίτα. Λέω, θα ξανακάνουμε την Κουμπαρσίτα πάλι έτσι να φτιάξουμε ένα τέτοιο τύπου μαγαζί. Να καταφέρουμε να δώσουμε έτσι λίγο από την παλιά έγλη της Αθήνας με τη διασκέδαση έτσι, που είναι όλοι μαζί μια παρέα, που γλεντάνε, που κάτι τέτοιο. Εγώ πάντως, επειδή ήμουνα στην πρεμιέρα και ήταν εξαιρετικά όλα, πραγματικά με πήγε, θα μου πεις πού το ξέρεις εσύ, με εμένα με πήγε στη δεκαετία 70-80. Αυτό μου θύμισε εκεί Μπουάτ, παίζω, επειδή καλά το λες, γιατί δεν έχουμε την εικόνα και την αίσθηση τότε, αλλά έχουμε από το 80 και εγώ και από το 70, γιατί ζούσα τότε. Οπότε αυτό λίγο το ύφος θέλω να δώσω και μια διασκέδαση λίγο πιο διαφορετική με την έννοια ότι βγαίνεις το βράδυ έξω, θες να ακούσεις μουσική, πας είσαι μέσα στο ζωοπολείο ή στις μεγάλες πίστες που είναι πιο θεατράλ αυτό το πράγμα όλο ή σε κανένα σκυλαδικάκι. Εδώ είναι πάντως πολύ οικογενειακό. Εδώ είναι πιο παρεΐστικο. Πιο ζεστό. Με φίλους που θα έρθουν εδώ πέρα, θα νιώσουν ότι είναι σαν το σαλόνι του σπιτιού τους και διασκεδάζουμε, γελάμε. Και έχει και ωραίο φαγητό. Το φαγητό είναι καλό. Πάρα πολύ ωραίο το φαγητό και πολύ καλές τιμές. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω. Οι τιμές είναι καλές γιατί είμαστε ένας νέος χώρος. Κατά πρώτον, είμαστε νέος χώρος και θέλουμε να μας γνωρίσει ο κόσμος. Κατά δεύτερον, ο κόσμος έχει προβλήματα. Δεν είναι καλά και δεν μπορείς να του ζητάς. Ναι, αλλά εσύ δεν πουλάς το παραμύθι ότι έχουν ακριβήνει όλα, άρα πρέπει και εγώ να πουλήσω ακριβά. Αυτό που συμβαίνει. Όλα έχουν ακριβήνει, αλλά θα πρέπει να σκεφτόμαστε και τον συνάνθρωπό μας. Μια τελεία, επειδή μου είπες ότι βγαίνεις με τη Ζωζό και μιλάτε και τρώτε και κάνετε. Σου έχει πει πόσο χρόνο είναι? Όχι. Ξέρεις και μια γυναίκα να σου πει πόσο χρόνο είναι. Σιγά μου το έλεγες, αλλά λοιπόν. Όχι, μα το ήξερα, δεν θα το έλεγα. Και αυτό που είδα εδώ και μ' άρεσε πάρα πολύ είναι ότι δίνεις και βήμα και χώρο σε νέα παιδιά. Νέα παιδιά. Ηλικιακά. Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς που άκουσα είναι φρέσκα παιδιά. Φρέσκα παιδιά σίγουρα και φωνάρες. Βέβαια. Και το έχουν. Αυτό. Πώς το αποφάσισες αυτό, δηλαδή, πώς και αποφάσισες να δώσεις χώρο σε παιδιά? Καταρχάς, επιβάλλεται να δίνουμε χώρο σε νέα παιδιά που έχουν και ταλέντο και έχουν και όνειρα και φιλοδοξίες, γιατί τα νέα παιδιά είναι η συνέχεια. Από εκεί, άμα δώσουμε το λόγο στα νέα παιδιά, στη νέα γενιά, δεν πάμε πουθενά έτσι πιστεύω εγώ. Έχεις παντρέψει. Βέβαια ήταν και το στυλ αυτό παλιά έτσι, στην Κουμπαρσίτα. Δηλαδή, όσα μεγάλα ονόματα και αν πέρασαν από ό,τι διάβασα, ήταν στο ξεκίνημά τους. Μα δεν ήταν τότε, ακριβώς, δεν ήταν τότε μεγάλα ονόματα, ήταν νέα παιδιά. Οπότε μακάρι να μου βγει αυτό και να βγουν και 2-3 παιδιά από εδώ και να κάνουν καριέρα, θα είμαι πολύ χαρούμενος να έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Θα είναι το καλύτερο. Και είσαι και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει από πάρα πολλά στάδια. Έτσι. Πάρα πολλά στάδια. Έχεις περάσει και μπροστά από τις κάμερες. Καταρχήν έχεις τρομερή φωνή. Ευχαριστώ πολύ. Έχεις τρομερή φωνή. Άστο, δεν το συζητάμε αυτό. Είσαι ηθοποιός. Έτσι. Ναι. Έχεις δουλέψει πολύ και πίσω από τις κάμερες. Πιο πολύ πίσω από τις κάμερες. Πιο πολύ. Αυτό μου είπες και αυτό μου έκανε εντύπωση. Γιατί εγώ σε θυμάμαι. Δεν θα πω ότι μεγάλωσα μαζί σου για να μην αποκαλύψω την ηλικία σου. Καλά. Αλλά σε θυμάμαι σε πάρα πολλές ταινίες. Δηλαδή σε πάρα πολλές βιντεοτέχνες. Ο κόσμος βλέπει την εικόνα μπροστά. Συνήθως έτσι γίνεται. Από πίσω δεν δίνουν και πολύ σημασία. Άμα δεις μια ταινία, κανείς δεν διαβάζει ποιοι έχουν δουλέψει ταινίες, συντελεστές, ελάχιστοι. Λοιπόν, εμένα από μικρός ξεκίνησα
ως τεχνικός μπαίνοντας στον χώρο του κινηματογράφου. Μετά εξελίχθηκα ως ηθοποιός, αλλά μετά πάλι αυτό που μου έτρωγε μέσα μου ήταν το μάτι πίσω από την κάμερα. Και να σου πω και γιατί, ήμουν και περίεργος. Εγώ ξέρω ένα μικρό λόγο για το γιατί. Ναι. Ποιον από όλους τώρα? Λόγω του Όμηρου. Μα φυσικά λόγω του Όμηρου. Το μικρόβιο, έτσι. Μου το είχα το μικρόβιο, αλλά τώρα ήμουν μικρός. Θυμάμαι κάναμε τη έβλεπα τους καμεραμάν που βγάζαν κάτι μεζούρες και τραβάγανε, αλλάζανε φακούς. Τι κάνουν αυτοί, γιατί μετράνε, ρε γαμώτο, έλεγα. Τι είναι αυτό το βιολί? Αυτό λοιπόν με κυνηγούσε πολλά χρόνια και μέτρωγε. Έλεγα στο θείο μου, οι φακοί τι κάνουνε? Γιατί τι είναι 70 φακός, τι είναι 50 φακός, τι είναι 25 φακός? Μου έλεγε, δεν ήμουν ικανοποιημένος. Και οπότε άρχισα να μπαίνω σε αυτό το τρυπάκι σιγά σιγά. Για να το δεις και στην πράξη. Για να το δω πώς λειτουργεί στην πράξη αυτό. Και τελικά ανακάλυψα, μετά πηγαίνοντας και σε σχολές και τα λοιπά και στο πανεπιστήμιο, ότι είναι μια τέχνη η οποία είναι ασύλληπτη και απίθμενη. Οπότε αυτό εμένα με μάγεψε, με συνεπήρε. Δηλαδή, είναι πολύ διαφορετικό να βλέπεις τον κόσμο μέσα από ένα βυζέρ, από ένα φακό 28. Είναι κάτι μαγικό. Και σου δημιουργεί έτσι και πολλά συναισθήματα και δημιουργικά σε εξελίσσει αυτό το πράγμα. Αν έπρεπε να επιλέξεις από όλα αυτά που έχεις κάνει, εντάξει, εγώ σε γούσταρα πάρα πολύ σαν άνθρωπο, έκλαιγα μαζί σου, έτσι, δηλαδή έκλαιγα από τα γέλια, γιατί έχεις το χιούμορ το δικό μου. Λες να μην το πω, θα το έλεγα, αλλά τέλος πάντων, οι μέρες που είναι, αλλά δεν γελάς. Ναι. Και μου άρεσε πάρα πολύ σαν άνθρωπο. Αυτό είναι φυσικό μου, δεν ήταν κάποια ιδιαίτερη υποκριτική. Και έτσι, δηλαδή, καμιά φορά πετάω καμιά τάκα που είμαστε και γελάνε, αλλά εγώ είμαι σοβαρός και άλλοι πέφτουν κάτω. Αυτό. Λοιπόν, ηθοποιός, πίσω από τις κάμερες, τραγουδιστής, το σκηνοθέτη τον έχεις κάνει? Τον έχεις κάνει το σκηνοθέτη. Τι θα επέλεγες, τι σου αρέσει περισσότερο? Όλα μ' αρέσουνε. Συγγνώμη. Εντάξει, είσαι και πολύ άσχολος. Πάντα ποτήρια. Λοιπόν, όλα μ' αρέσουν. Τότε όταν ήμουν πιο μικρός, μ' άρεσε που ήμουν ηθοποιός, αυτά, αλλά μετά. Εντάξει, μετά όταν έγινα με το Ραχτή και Λάτ που έφτασε μέσα στο απόγειο, λέω μετά εντάξει, ωραίο αυτό, αλλά έχει και άλλα πράγματα που με ενδιαφέραν. Μ' άρεσε πάρα πολύ το τραγούδι από μικρό παιδί. Από 5 χρόνια τραγουδούσα δηλαδή και ακούω τραγούδια και μάθαινα. Μετά πάνω μεγαλώνοντας και αυτά είδα καλά. Μ' άρεσε πάρα πολύ η παραγωγή, η δημιουργία μιας ταινίας ή ενός σεναρίου και το στήσιμο όλο αυτό με τρελαίνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ να τραγουδάω στον κόσμο και να νιώθω ότι αυτό που δίνω τους αρέσει. Οπότε δεν έχω να επιλέξω. Το ήθελα να πω, ότι γίνεσαι ένα με τον κόσμο, ρε παιδί μου. Αυτό μου αρέσει. Γίνεσαι ένα με τον κόσμο και είναι καταπληκτικό αυτό, είναι τρομερή ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι αυτό που θα ήθελα να κάνω και μου αρέσει να κάνω, να διασκεδάσω τον κόσμο. Είτε τραγουδώντας, είτε παίζοντας, είτε ακόμα και πίσω από την κάμερα. Αυτό που θέλω να κάνω, να δώσω γέλιο στον κόσμο. Το feel που έχω είναι να δώσω διασκέδαση στον άνθρωπο, στο θεατή, όποιος είναι αυτός. Λοιπόν, και για να γυρίσουμε στην Κουμπαρσίτα, επειδή έχεις κάνει μια τρομερή δουλειά εδώ, είναι όλο καταρχήν ανακατασκευασμένο, έτσι. Σχεδόν όλο. Έχεις δώσει κάποια χρήματα. Ναι. Λοιπόν, και είναι δύσκολες εποχές. Πώς το αποφάσισες αυτό? Πώς αποφάσισες να επενδύσεις? Επενδύσεις καταρχήν σε ένα όνομα. Ναι. Έτσι, αλλά από εκεί και πέρα. Να σου πω, να λέμε και τα πράγματα πώς έχουν. Εγώ είχα την ιδέα, τη σύλληψη, το κόνσεπτ, όλο αυτό πώς θα γίνει, πώς έπρεπε να στηθεί, τι να επαναφέρουμε, αλλά άμα δεν είχα και τη βοήθεια των βασικών συνεργατών μου, σίγουρα, οι οποίοι επενδύσαν και πάνω σε αυτή την ιδέα μου, δεν νομίζω θα μπορούσα μόνος μου να το πραγματοποιήσω όλο αυτό. Αλλά με κάποιο τρόπο τους έπεισες όμως. Ναι. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να το ξεκινήσεις και σου βγήκε και έπεισες και τους ανθρώπους που πάραν τα χρήματα? Κοίτα, μόλις έφαγα την ιδέα, τη δούλευα καμιά εβδομάδα στο μυαλό μου. Λίγο. Ναι, είμαι γρήγορος σε αυτά, άμα πάρω απόφαση. Μετά λέω σε ένα φίλο μου να βρούμε κανένα μαγαζί που θέλω έτσι και έτσι και έτσι. Είχα 2-3 μαγαζιά, δεν μου αρέσαν καθόλου. Και μου φωνάζει και βλέπω αυτό το μαγαζί εδώ. Το οποίο όταν ήρθε ήταν άδειο τελείως, ήταν και μαύρα όλα γιατί οι προηγούμενοι το είχαν μαύρο για δικούς τους λόγους. Ναι. Αλλά βλέπω ένα μαγαζί χωρίς κολόνες μέσα και ένα μαγαζί έξω που είναι γωνία. Και λέω μαγαζί γωνία χωρίς κολόνες στην καρδιά της Αθήνας, στο Θησίο που είναι ωραία περιοχή. Και από εκεί ξεκίνησα να το χτίζω σιγά σιγά. Πειραιώς και Ασωμάτων. Και Ασωμάτων, έτσι είναι το μαγαζί. Και φτάσαμε εδώ. Σήμερα έχουμε. Εντάξει, δεν θα παίξει σήμερα η συνέντευξη. Σήμερα που κάνουμε τη συνέντευξη έχουμε. 21 Δεκεμβρίου έχουμε ένα disco party που βλέπουμε εκεί. Το οποίο είναι ζωντανό όμως, είναι ζωντανή μουσική, δεν είναι απλά DJ. Θα παιχτεί όλο με. Είδες το μπέτες, αυτά, σαξόφωνα. Ναι, αρμόνια. Θα είναι εξαιρετικό. Και περιμένουμε και αρκετό κόσμο. Πρώτα ο Θεός. Είναι ωραίο αυτό. Και τέτοιες μέρες. Να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Εντάξει. Αλλά φαντάζομαι θα απαντήσεις ειλικρινά. Σου αρέσει αυτό που έφτιαξες? Πάρα πολύ. Να σου πω, τις πρώτες μέρες είχα πάρα πολύ άγχος
και δεν πήρα χαμπάρι και τι έγινε, ήμουνα στα κόκκινα. Εχτες όμως, που καθόμουν εδώ μόνος μου και ετοιμάζαμε το χθεσινό live που είχαμε και το βλέπω κάθε στιγμή ήμουν μοναχός μου, λέω πω, τα κατάφερες λέω τελικά, μπράβο σου. Δηλαδή, χαίρομαι γι' αυτό που κατάφερα και το έκανα σε 3 μήνες μέσα έγινε όλο αυτό από το πουθενά. Οπότε θεωρώ ότι κάτι έκανα. Το θέμα είναι αυτό να αγαπηθεί όμως από τον κόσμο, να έχει ανταπόκριση και να υπάρχει. Οι προϋποθέσεις υπάρχουν. Ναι. Είναι μαγαζί ζεστό. Έχεις πάρα πολύ καλές τιμές. Έχεις πολύ καλό φαγητό. Έχεις πολύ καλό κόσμο. Ναι. Έχεις πολύ καλό κόσμο. Όλα αυτά βοηθάνε βέβαια. Έχεις πολύ καλές φωνές. Να μας μάθει ο κόσμος. Εσύ λίγο μας τα χαλάς, λίγο στη φωνή. Εντάξει. Λίγο, ναι. Εντάξει, αλλά αναγκαστικά βγαίνεις γιατί είσαι ο. Εντάξει, σου λέει αυτό είναι το αφεντικό και τραγουδάει. Αυτό, ναι. Συμβαίνει κι αλλού. Εντάξει, πλάκα κάνω τρομερή φωνή. Να τον ακούτε να τον ακούσετε να τραγουδάει Βοσκόπουλο. Γιατί με Βοσκόπουλο. Στην πρεμιέρα με Βοσκόπουλο. Με βγάλανε. Με βγάλανε. Μάεστρος, εγώ δεν. Ναι. Είναι τρομερό, είναι τρομερό. Έχεις λοιπόν τις προϋποθέσεις και έχεις και πολλές γνωριμίες τη νύχτα. Πάρα πολλές γνωριμίες. Τη νύχτα εννοώ. Μετά από τόσα χρόνια φυσικά την καλώς εννοούμενη. Τι σου είπανε? Δηλαδή. Όλοι μου είπανε μπράβο, Φράγκο, μπράβο. Και άνθρωποι μπράβο, ξένοι. Ή μπράβο και πίσω. Το πίσω δεν το ξέρουμε ποτέ, αλλά δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Θα κρατήσω μόνο το μπράβο και το θετικό, γιατί δεν υπάρχει λόγος να σκεφτώ. Σαφώς, κάποιοι ξέρουμε ότι περιμένουν πάντα με το δάχτυλο σκανδάλι να πούνε αυτό. Ότι ήδη από πριν μου είχαν πει διάφορα. Δεν στεκόμαστε σε αυτά όμως. Το θέμα είναι να προχωράς τη ζωή σου μπροστά. Και θετικά πάντα, έτσι, με καλή ενέργεια. Αυτό εννοείται. Καταρχήν δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσουμε ό,τι και να έχει γίνει και να μην γελάς. Και τι να κάνω. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, άκου να σου είσαι πω. θετικός άνθρωπος. Πολύ. Είμαι. Καταρχάς η ζωή είναι πολύ μικρή για να είναι και θλιβερή και μίζερη και να διδηλητηριάζουμε με μαύρες σκέψεις, με έχθρες, με μιζέριες, με ζήλια. Που όλοι τα περνάμε αυτά και τα πεθαίνουμε γιατί είμαστε άνθρωποι και έχουμε ελαττώματα. Αλλά όσο το δυνατόν πρέπει να είμαστε, πιστεύω, πιο θετικοί, πιο αισιόδοξοι, γιατί αυτό κάνει καλό και σε εμάς αλλά και στους γύρω μας, αν θες, ανθρώπους. Και σου είπα, εμένα η δουλειά μου να διασκεδάζω τον κόσμο. Αυτό μου αρέσει να κάνω. Να λέω ανέκδοτα, να κάνω διάφορες βλακίες, οτιδήποτε μπορεί να κάνει τον άλλο να ευθυμίσει, να γελάσει. Ναι. Ωραία. Θες τι θες να σου φέρει ο κοινωνικός χρόνος? Υγεία. Υγεία, να έχουμε την υγεία μας και για όλο τον κόσμο, γιατί με αυτά που ακούμε και βλέπουμε κάθε μέρα έχουμε τρελαθεί τελείως δηλαδή. Τα συζητήσαμε. Να έχει ο κόσμος την υγεία του και να υπάρχει αγάπη. Αυτό θα ήταν το ιδεατό, να είμαστε αγαπημένοι τουλάχιστον μεταξύ μας. Αφού απ' έξω γίνεται χαμός, μεταξύ μας να είμαστε αγαπημένοι, ειλικρινείς και όπου μπορούμε να βοηθάμε έναν άνθρωπο, να τον βοηθάμε, όχι να τον βάζουμε πιο κάτω, μα περνάει κάτι δύσκολο. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Αλλά έτσι είμαστε καλύτεροι άνθρωποι, νομίζω. Έτσι είμαστε καλύτεροι άνθρωποι, αλλά. Όχι ότι είμαι κανένας άγιος. Μ' άκουσες πριν έβριζα στο τηλέφωνο, τσακωνόμουν, αλλά. Δεν έβριζε, εντάξει. Ήταν λίγο ήμουνα λίγο αυτό έντονος. Νομίζω ότι άκουγε και πράγματα που ήταν λίγο περίεργα. Άκουγα κινέζικα ρε γαμώτο και δεν μπορούσα, αλλά γενικότερα εντάξει. Αυτά δεν είναι μικρό πράγματα. Αλλά... Και βοηθάς, αυτό τώρα που μου είπες για το τηλέφωνο, βοηθάς και πάρα πολύ κόσμο, έτσι. Τι εννοείς? Βοηθάς πάρα πολύ κόσμο. Και στη δουλειά, πάρα πολύ. Η δουλειά. Πάρα πολύ κόσμο. Ναι, εντάξει. Όταν μπορείς να βοηθήσεις, δεν βοηθάς. Εσύ θα βοηθήσεις άνθρωπους αν μπορέσεις. Το κάνουν, πιστεύεις πολύ αυτό? Δεν ξέρω, αλλά θεωρώ ότι θα πρέπει να συμβαίνει. Ειδικά στο χώρο το δικό σου, ας το δικό μου το χώρο, δεν το συζητάω. Ας το χώρο το δικό Μωρέ, σε όλους τους χώρους. Στο χώρο πιστεύεις ότι βοηθάει ο ένας τον άλλον? Όχι. Δεν με νοιάζει. Γι' αυτό το επισημαίνω, ότι εσύ βοηθάς κόσμο. Δεν με νοιάζει, αλλά ούτε και το λέμε. Δεν το λέμε ότι βοηθάω. Εγώ το λέω. Είναι το σωστό. Και εφόσον έχεις τη δυνατότητα να έχεις έναν χώρο που τώρα, όπως εγώ τώρα εδώ, θα βοηθήσει κάποιους ανθρώπους. Θα πει σε κάποιους φίλους σου, κάνει μια δουλειά που θέλει να δουλέψει, π.χ. Τα παιδιά, η μουσική, οι σερβιτόροι. Εγώ χαίρομαι και θα χαίρομαι πολύ αν αυτό το πράγμα όλο πάει καλά και μπορώ να δίνω δουλειά σε αρκετές οικογένειες. Αυτό εμένα είναι τροφή για την ψυχή μου. Σκέτα, νέτα και οκ. Δεν με νοιάζει δεν περιμένω να πλουτίσω κάνοντας μια τέτοια δουλειά, αλλά θα είμαι πολύ ευτυχισμένος να μπορώ να κάποιους ανθρώπους που εργάζονται, είναι ευχαριστημένοι, αυτό το πράγμα πάει καλά και αυτό που δίνει χαρά και διασκέδαση στον κόσμο. Θα είμαι κομπλέ. Φράγκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε αφήσω γιατί έχεις και δουλειά και. Να καθίσετε να δείτε σήμερα το disco party. Έχουμε να κάνουμε sound check. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Καλές γιορτές.
δώσει την καλύτερη συνέντευξη τη ζωή μου σε αυτόν τον άνθρωπο. Να πρέπει να το πω αυτό έτσι, την καλύτερη. Ειδικά με θεωρίε συνωμοσία. Ναι, εντάξει. Και με του εξωγήινου. Πεθαίνω για εξωγήινου. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια και σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ.